just can't escape you. Baby, I don't want no one else. Βρισκόμαστε στο παρασκήνιο της φωτογράφησης για το mariailiaki.gr και όπως βλέπετε έχει πάρα πολύ ήλιο, έχει πάρα πολύ ζέστη, το καλοκαίρι μπήκε για τα καλά και δεν θέλω να ξεχνάτε την αντιλιακή σας προστασία. Ειδικά το πρόσωπο θέλω να το προσέχετε πάρα πολύ. Γι' αυτό λοιπόν εγώ με το που ξύπνησα το πρωί και πριν κάνω το make-up, το μακιγιάζ και όλα τα υπόλοιπα, έβαλα αντιλιακή κρέμα Nux με δείκτη προστασίας 30 παρακαλώ. Και επειδή όπως βλέπετε οι συνθήκες είναι σχεδόν τροπικές, μπορείς να το πεις κιόλας, έχω βολευτεί πάρα πολύ το λαδάκι της Nux με δείκτη προστασίας 30, το οποίο με βόλεψε πάρα πολύ πέρυσι το καλοκαίρι και είμαι σίγουρη ότι θα με συντροφεύσει και φέτος. Και δεν θέλω να πιστεύετε ότι επειδή είναι λάδι δεν προστατεύει το ίδιο όπως το γαλάκτωμα. Θέλω να ξέρετε ότι προστατεύει εξίσου αποτελεσματικά. Και σας έχω και κρέμα After Sun. Τι είναι αυτό ακριβώς? Αυτό που λέει η λέξη After Sun. Κρέμα ενυδατική για το σώμα που επειδή ακριβώς είναι για μετά τον ήλιο δίνει έξτρα ενυδάτωση. Και επίσης, εκτός από φοβερή μυρωδιά, αλλά αυτό έχω βαρεθεί να σας το λέω, μιας και η Nux μας έχει συνηθίσει στις φανταστικές μυρωδιές, αφήνει και μια πάρα πολύ διακριτική λάμψη. Τόσο όσο είναι πάρα πολύ σεξι και αρέσει και πάρα πολύ στα αγόρια. Και ειδού η νέα άφιξη Eau de Toilette με άρωμα αντιλιακού. Εντάξει Nux, τρέλανέ μας. Μπορεί εγώ να τρελαθώ τώρα με αυτή τη μυρωδιά, διότι μυρίζει θάλασσα, μυρίζει καλοκαίρι, μυρίζει αντιλιακό, θυμίζει διακοπές και νομίζω ότι, μάλλον όχι δεν νομίζω, είμαι σίγουρη ότι σας βρήκα το άρωμα για το καλοκαίρι. Είναι αυτό εδώ. Έχει σίγουρα μέσα καρύδα και έχει σίγουρα μέσα και βανίλια. Και μυρίζει τόσο όσο. Είναι όσο διακριτικό πρέπει να είναι. Είμαστε λοιπόν πλήρως εξοπλισμένοι και καλυμμένοι για το καλοκαίρι που έρχεται με την αγαπημένη Nux και καλώς ήρθες καλοκαίρι!